Νάτος ο Μίτσος υδρώνει, όπως βλέπουμε. Εκεί πέρα πάει να φάει τις σούπες του. Να φύγεις τώρα. Αλλά τον κρατάνε. Λαρδέλα, τώρα θα φύγεις. Πάμε έξω, ρε Στέφανα, πάμε έξω. Εδώ αγχώνεται ο Δημήτρης. Αγχώνεται, το βλέπουμε. Είναι καταγχωμένος. Δεν κάνει και αυτό που κάνω, κάνει μόνο από εδώ. Ναι. Περιστέρι, η λάβερκη πόλη. Ας γίνει η αγάπη μας και τη σιγουριά στο χώρο για τα παιδιά που έχουν ανάγκη. Παίρνουμε τα δώρα μας από το κιόσκι της αγάπης που βρίσκεται στο χώρο. Νάτος καταφτάνει για μια νέα τούμπα, Δημήτρη. Σταθερός όπως βλέπουμε. Αλλά για πολύ.